Παιδιά, όχι εκεί πέρα, να πιάσουμε. Λιάμι μου το μαντήλι σου. Άντε ναι, να φύγουμε! Συλλεκτικά κομμάτια, τα καλύτερα της αγοράς. Το είπε και ο γιατρός, καλαμπόκια λατρός. Το να δεις, να πάρεις βρε να πάρεις. Δεν ασχολούμαι καθόλου με το marketing, μόνο με την παραγωγή. Είναι Τρυπόλεος. Το λέει καλά. Καλησπέρα. Είμαι ο Μάρκο Ρώση, συνειδητής της Gastronomic Collectiva και σήμερα θα φτιάξουμε μια μάσκα ομορφιάς που αποτελείται από ντομάτες και μέλι. Αυτή η μάσκα ομορφιάς ονομάζεται τσάμπα μάσκα. Τις ντομάτες που βρήκαμε στο χαφάσι, διαλέξαμε τις καλύτερες. Έχουμε πάρει μέλι επίσης. Το μέλι δεν το χρησιμοποιήσουμε τώρα, θα χρησιμοποιήσουμε μόνο τις ντομάτες. Οπότε παίρνουμε το blender, το ανοίγουμε και κόβουμε τις ντομάτες. Η ντομάτα είναι έτοιμη. Παίρνουμε ένα κατσαρολάκι. Χύνουμε στην κατσαρόλα. Και πάμε να τη βράσουμε. Λοιπόν, έχουμε βράσει την ντομάτα μας περίπου 2 ώρες σε πάρα πολύ χαμηλή φωτιά. Την έχουμε βάλει στο ψυγείο και η μορφή της είναι αυτή εδώ πέρα. Εάν δεν έχουμε ντομάτες τελικά και έχουμε πελτές στο σπίτι, είναι το ίδιο. Λοιπόν, θα προσθέσουμε το μέλι μας και θα ανακατέψουμε την πάστα μας. Η συγκεκριμένη μάσκα είναι για να λάψει το πρόσωπο και για την έγκριση κολαγόνου. Λοιπόν, μοντέλο, έλα εδώ. Αυτός είναι ο Λουκάς. Πώς φαίνεται η μάσκα? Φανταστική. Ωραία. Ναι. Βλέπεις καλύτερα από Τη εδώ? βλέπω από εδώ πάρα πολύ καλύτερα. Κόκκινη, ροδαλή, έτσι. Η μάσκα. Πες μου, ωραία, εντάξει. Πάμε. Έφτασε η στιγμή. Θέλω να γίνει φράπα όμως. Δηλαδή, Να βαριέσαι. να δώσει. Εσύ μόνο βάζεις το μαλλιά σου. Γιατί δεν ξέρεις τι κοίς. Προσπάθησε. Χτες, εντάξει, μια μέρα. Εγώ εδώ κάθομαι και μαζεύω το μάτι του λαϊκή και εσύ είσαι έτοιμος? Είμαι πανέτοιμος. Λοιπόν, αποφεύγουμε στόμα και μάτια. Άμα πάρει στόμα να το φάω. Γιατί Δροσερό, πώς αισθάνεσαι? Φανταστικό. Γιατί γελάς? Πώς λίγο? Και σε λίγες ώρες θα δεις πώς θα λάμψεις. Ήδη νιώθω ότι θα... Είμαι λίγο σαν το Hellboy τώρα, Κοίτα μου λίγο. Έφαγα και λίγο. Πειράζει, άμα τεινάς, μπορείς να φας όλο από αυτό. Είναι βρόσιμο. Τα μαδάκια σου. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα, με τα υλικά που περισσέψαν από την ντομάτα, πάμε να κάνουμε ένα Bloody Mary, γιατί το παιδί εδώ πέρα έχει ένα hangover. Κουράγιο. Μας έχει περισσέψει λίγο ντοματόσιμο. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να το βάλουμε σε ένα ποτηράκι. Με λίγη βότκα. Αν έχεις τρελό hangover, νομίζω είναι το κατάλληλο. Λίγο ταμπάσκο. Αν έχετε σπίτι φυσικά. Αν δεν έχετε να αγοράσετε. Περάκι. Και
λίγο western sauce. Λέγουμε. Εγώ έχω ένα σύλλογο στο ψυγείο μου. Στην υγεία σας. Δεν κάνω πλάκα, δε. Είμαι τελείως κόκκινος. Κανένας δεν με απαντάει. Ωραία. Μονολογώ. Τα αγκούρια πάντως καλό touch. Μετά μπορώ να τα φάω τα αγκούρια. Μαρκό, κολεκτίβα. Πώς αισθάνεσαι? Σε 9. Θα δεις σε λίγη ώρα. Κράτησε το βασικά. Χωρίς να σου πέσει. Αυτό θα είναι το χειρότερο που θα συμβεί σωστά. Τι πίνεις? Αυτό που έχω στη μάπα μου φαίνεται. Από το Λουκά και από μένα, Gastronomy Collectiva. Τσάμπα μάσκα. Λοιπόν, Λουκά, τα λέμε, Ωραία, ρε. Τέλος. Τέλος. Ναι.